Πόσες μέρες είναι το Nijmegen ready με τα πόδια? Enter. 24 μέρες. Ρε, θα στάξετε, ρε. Θα στάξετε από πια από την Nijmegen, τους πουθενάδες πήγατε και αποκλειστήκατε, ρε. Πάτε καλά. Με τα πόδια θα γυρίσετε, ρε, για να στρώσετε. Και κάτω έχετε με τη Λίμπαρ. Τι φόρο θα πληρώσει η Anderlecht για το τιμολόγιο που μας έκοψε? Enter. Ρε, μας πελάτιασε ο Μπιανκόν, ρε, μας πελάτιασε ο Μπιανκόν, πάτε καλά, τον είχαμε στη ΦΑΠΑ εδώ πέρα στην Ελλάδα και τον κάναμε παίχτη κι αυτόν. Καλό είναι και το conference, αλλά δεν γίνεται, ρε φίλε. Δεν γίνεται, ρε αδερφέ. Οικογενειακά πακέτα για πιεσόμετρα. Enter. Πρέπει να πάρουμε τα μέτρα μας. Δεν γίνεται. Πριν το προκριματικό γύρο, Τσέσσεκα 1948, πιο δύσκολο να την πεις στην ομάδα από την να την παίξεις και πήγαμε παράταση για να περάσουμε. Τώρα με τη Κράτιτς θα μας βγει ο λαιμός. Θα μας βγει ο λαιμός. Δεν είναι δυνατόν. Ας είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι και έχει ο Θεός. Τι να πιω για να ξεχάσω το Super Cup? Enter. Κούπες μερακή. Ανταπόδο, ρε, μας κοροϊδεύει και αυτό. Κανονίστε, ρε μάλια, να αποκλειστείτε από τους Βουλγαρούς. Θα σας περιμένουμε στη Φιλαδέλφια. Θα σας περιμένουμε, δεν γυρίσετε. Δεν γυρίσετε, δεν είμαστε καλά. Δεν πάμε καλά. Δεν είμαστε καθόλου καλά. Τι ώρα είναι, τι μέρα είναι και ποια χρονιά? Enter. Πολύ πρωταθλητής Ελλάδος Όφη. Έρεμα τους κουζουλάναμε όλους. Τους κουζουλάναμε όλους. Πω ρε, πάμε κι άλλο γλέντι, κι άλλο γλέντι. Έχω χάσει τις μέρες. Τι μέρα έχουμε, ρε παιδιά.